Και αυτό το βίντεο θα σου στείλω επειδή θέλω να δεις και να νιώσει η καρδιά σου πως νικάμε. Μπισκότο. Δες πως βρίσκουν οι μάγκες μπισκότα. Πώς είναι να νικάς εδώ πέρα. Ας το δείξω εγώ σήμερα. Αυτό είναι για να μην με γλωσσοτρώσω. Μπισκότο. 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 Νίκο, έχω νικήσει. Θα δεις πως είναι να μπλέκεις με μένα και να κάνεις live μέσα στη μέση του παιχνιδιού. Μισό να ρίξω μία ματιά. Είναι στα 49 και αγχώνομαι. Γιατί με αυτό που μου είπες ότι στα 49 όταν θα τα βρεις η γριά θα σε σκοτώσει. Όχι, δεν θα με σκοτώσει. Γιατί άμα με σκοτώσει θα τη βγάλω, θα τη τραβάω από τα μαλλιά 10 μέρες. Για να δεις, Νίκο. Για να δεις. Και αυτό θα στο στείλω. Θα σου στείλω πως είναι να νικάει ο Πανορμήτης. Βγαίνουμε, ψάχνουμε, όταν δούμε μπισκότο, βασικά όταν δω μπισκότο, γιατί και εσύ να το δεις δεν θα μου το πεις, όχι επειδή τέτοιο, επειδή είσαι κακός φίλος, ναι αυτό είναι το συμπέρασμά μου. Και έτσι δεν έχει, έλα 49 είναι, 49 δεν είναι κάτι δύσκολο. Βασικά αυτό είναι το πιο δύσκολο, επειδή είναι 49 και πρέπει να βρω μόνο ένα μπισκότο.
Σεισμός γίνεται. Είμαι στη... Χαχα, τώρα θα δεις πως είναι να νικάω.